Ένα ανατριχιαστικό θαύμα του Αγίου Λουκά του Ιατρού. Εμφανίστηκε το πρόσωπό του στην ακτινογραφία. Η συγκλονιστική μαρτυρία της κυρίας Μπέτης. Η ίδια μαρτυρεί πως πάντα υπήρξε πιστή, απλά δεν είχε ιδιαίτερη επαφή με το αντικείμενο, δηλαδή με τα θεία κτλ. Στο παρελθόν αποκάλυψε πως έχει δεχθεί ξανά τη χάρη του Θεού, γιατί της συνέβη και ένα τροχαίο μαζί με το γιο της και σώθηκαν από θαύμα. Από τότε που της συνέβη αυτό, βλέπει πλέον τη ζωή της τελείως διαφορετικά. Η κυρία Μπέτη δεν πίστευε ποτέ ότι θα γίνει μάρτυρας ενός θαύματος. Ενός θαύματος που αφορούσε το παιδί της, το οποίο ξαφνικά άρχισε να έχει φρικτούς πόνους στο πόδι του, και οι γιατροί διέγνωσαν ένα τύπο ιστιοκυτάρωσης, μια ασθένεια που συχνά είναι θανατηφόρα. Είχε το πρόβλημα υγείας του παιδιού της και φανερώθηκε μέσα στην ακτινογραφία το πρόσωπο του Αγίου Λουκά του Ιατρού, Σκόπου Ευρωπόλεως. Και από εκείνη τη στιγμή εξελίχθηκε το θέμα, το πρόβλημα, θεραπεύθηκε το παιδί της. Με το που τη βάζει στο φωτεινό πίνακα που συνήθως βλέπουμε τις ακτινογραφίες, εγώ κοιτάζω καλά μέσα, βλέπω μία εικόνα σε αυτό το... Δεν βλέπω οστά όπως θα έπρεπε να δω, βλέπω την εικόνα ενός ανθρώπου να με κοιτάζει με βλέμμα βλοσιρό, έτσι αυστηρό θα έλεγα. Τρομάζω, λέω, μπάλε, ιδέα μου θα είναι. Εκείνη τη στιγμή η κυρία Μπέτη σκέφτηκε να κάνει το βήμα, να ρωτήσει τον γιατρό εάν βλέπει και αυτό το πρόσωπο στην ακτινογραφία. Αλλά η ερώτηση δεν έγινε ποτέ. Ο γιατρός τράβηξε την ακτινογραφία από το φως και μου είπε ότι το παιδί θα μείνει στο νοσοκομείο και δεν θα φύγει, γιατί πρέπει να γίνουν κάποιες εξετάσεις. Εγώ ήμουν πολύ ταραγμένη με όλο αυτό που είχε συμβεί. Ήταν ήδη περασμένα μεσάνυχτα, θεοσκότεινα όλα. Μας πήγαν σε ένα δωμάτιο και μας έβαλαν σε ένα τυχαίο κρεβάτι. Όταν ξημέρωσε, πάνω από το κρεβάτι του γιού μου, είδα την εικόνα του προσώπου αυτού που είχα δει το προηγούμενο βράδυ πάνω στην ακτινογραφία. Και διαβάζω στην εικόνα ότι είναι ο Άγιος Λουκάς Συμφεροπόλεως, ο ιατρός. Ο μικρός δεν δείχνει σημάδια βελτίωσης, αλλά παίρνει εξιτήριο με τη συμβουλή να μείνει 2 εβδομάδες ακίνητο στο κρεβάτι. Και συνεχίζει η κυρία Μπέτη. Οι εξετάσεις που έγιναν αργότερα, και εφόσον επισκεφτήκαμε έναν ιδιώτη γιατρό, έδειξαν ότι ο γιος μου έχει μια βαριά φλεγμονή. Στη συνέχεια ανέβασε υψηλό πυρετό και μπήκαμε αμέσως στο νοσοκομείο. Την επόμενη μέρα μου είπαν οι γιατροί ότι πρέπει να κάνει βιοψία. Εγώ καταλαβαίνω ότι έχω χάσει τον κόσμο μου. Κλείνω το τηλέφωνο και κλαίω. Και το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό είναι ότι πρέπει να πάω να βρω πού βρίσκεται. Τέλος πάντων, κάποιος ναός, δεν ήξερα τότε αν υπάρχει εκκλησία του Αγίου, για να πάω να προσκυνήσω, να ανάψω ένα κερί, κάτι να κάνω. Επισκέφθηκα λοιπόν τον ιερέα της Ενορίας, ο οποίος με συμβούλεψε θα πάει στην Ιερά Μονή Δοβρά. Εκεί υπάρχει προσκύνημα και κάθε Τρίτη απόγευμα κάνω παράκληση στον Άγιο. Η κυρία Μπέτη με τον άντρα της έφυγαν και πήγαν στην Ιερά Μονή Παναγίας Δοβρά και κάθισαν σε όλη την παράκληση. Η ίδια αναφέρει πως η παράκληση κράτησε 1 ολόκληρη ώρα, μα της φάνηκε πως πέρασαν μόνο 5 λεπτά από τα κλάματα και την άσχημη κατάσταση στην οποία βρισκόταν. Αισθάνθηκε όμως πως πήρε πολύ δύναμη και πίστεψε πάρα πολύ πως ό,τι και να γίνει, εκείνη έχει βοηθό. Το χειρουργείο έγινε, μας φώναξε πριν ακόμη τελειώσει, να φανταστείτε, το χειρουργείο, και μας είπε ότι τα πράγματα τα βλέπω καλύτερα, δεν είναι όπως τα φανταζόμουν. Εκεί την ώρα είπα ότι για μένα έχει συντελέσει αυτό το θαύμα, τελείωσε, για μένα έγινε το θαύμα. Η κυρία Μπέτη βρήκε το θάρρος να γράψει μια επιστολή για αυτό που της συνέβη και να τη δώσει με τρεμάμενα, όπως λέει, χέρια σε έναν από τους ιερείς της Ιεράς Μονής Δοβρά, η οποία βρίσκεται στη Βέρεια και κατέχει τεμάχιο του Ιερού Λειψάνου του Αγίου Λουκά. Η επιστολή αυτή, αρκετό καιρό μετά, βρίσκει τη θέση της σε έκδοση του μοναστηριού, για να θυμίζει σε όλους τη δύναμη της πίστης και της προσευχής.